Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Φυσικά μπορείτε, αν το επιθυμείτε, να κοινοποιείτε κιόλας τα βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τόσες πολλές διαφορετικές χώρες και φυσικά η χαρά μου είναι τεράστια όταν μου γράφετε και από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως εδώ ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα. Εδώ κάνουμε παρεούλα, εδώ περνάμε καλά. Μου γράφετε πάρα πολύ συχνά και σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό που μου το αναγνωρίζετε, ότι η φωνή μου σας ηρεμεί και σας χαλαρώνει. Άρα λοιπόν πετυχαίνουμε αυτό που θέλουμε. Να κάνουμε ένα διάλειμμα από την καθημερινότητά μας. Σε κάθε άνοιγμα που παρακολουθείτε, κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το άνοιγμά μας. Για ποιο λόγο σε βρίσκει ακαταμάχητη ή ακαταμάχητο για τους κυρίους της παρέας μας. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε στο σημερινό μας βίντεο. Για ποιο λόγο σε βρίσκει ακαταμάχητη ή ακαταμάχητο για τους κυρίους της παρέας μας. Και γενικότερα, έτσι, δεν είναι ανάγκη μόνο για κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο. Τι είναι αυτό που εκπέμπετε, τι ακτινοβολείτε και κάνετε τους ανθρώπους να θέλουν να είναι κοντά σας, να θέλουν να είναι μαζί σας. Είτε φιλικά, έτσι, δεν είναι όλα ερωτικά. Πάμε να επιλέξετε. Λευκό χαλαζία, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι είναι αυτό που σε κάνει ακαταμάχητη γενικότερα στους ανθρώπους, έτσι. Και όχι μόνο ειδικά. Θα δούμε βέβαια τι θα μας πούν οι καρτούλες εδώ. Να κάνουμε μία μικρή ωραία, για να έχουμε το χώρο μας, να κάνουμε το άνοιγμά μας πολύ ωραία και καλά. Λοιπόν, για να δούμε καταρχάς εδώ τη δική σας καρτούλα. Κάρτα βάσης. Τι ωραία κάρτα βάσης που έχουμε. Παρακαλώ πολύ να γραφτεί στα σχόλια πόσες είστε ερωτευμένοι, ερωτευμένες. Μαρτυρήστε τα τώρα όλα εδώ, για να επιβεβαιώσουμε όχι τίποτα άλλο, αυτόν τον υπότη. Λοιπόν, υπότης κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Αλλά εγώ στα ζώδια, όπως ξέρετε πολύ καλά όσες και όσοι με παρακολουθείτε καιρό, κάνω απλές αναφορές γιατί δεν είμαι αστρολόγος. Ξέρω δύο βασικά πράγματα τα οποία ξέρουμε όλοι, φαντάζομαι. Λοιπόν, για να τον δούμε λίγο τι χαρακτήρας είναι. Σίγουρα είναι πάρα πολύ ερωτεύσιμος, παιδιά, δηλαδή στη θετική του μορφή είναι τρυφερός, είναι ευγενικός, είναι ρομαντικός, είναι καλλιτέχνης, είναι ο άνθρωπος, ανεξαρτήτως τώρα είστε κορίτσια, αγόρια, γιατί οι φιγούρες τερό δεν έχουν φύλο, είναι βοηθητικές προς εμάς. Λοιπόν, είναι ο άνθρωπος ο οποίος ακολουθεί το δρόμο που του δείχνει η καρδιά του.
Και σύμφωνα με τους ψυχολόγους, είναι πολύ σημαντικό να ακολουθούμε αυτό το δρόμο, γιατί αυτός είναι ο δρόμος και της ευτυχίας μας. Αυτό που μας λέει η καρδιά μας. Το ότι δεν το κάνουμε για πάρα πολλούς λόγους, που τώρα δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να το αναλύσουμε όλο αυτό. Σίγουρα όλα αυτά που σας έχω ήδη περιγράψει είναι στοιχεία που μπορούν να κάνουν έναν άνθρωπο ερωτεύσιμο, ακαταμάχητο, παρόλο που κάποιες φορές έχει κυκλοθυμικές τάσεις. Βέβαια θα μου πείτε και ποιος δεν έχει. Όλοι νιώθουμε κάποια στιγμή πολύ ωραία, μετά λίγο πέφτουμε κλπ. Και αυτός ο υπότης έτσι είναι. Έχει κυκλοθυμικότητα, τη μία στιγμή μπορεί να φαίνεται πολύ ερωτευμένος, να πετάει στα ουράνια και μετά κάπως να χάνεται και να έχει μία θλίψη. Παρ' όλα αυτά, διατηρεί στη θετική του μορφή, το τονίζω, τα στοιχεία αυτά που σας έχω πει, και επίσης είναι καλλιτεχνική φύση. Ξεκάθαρο, έτσι, οι κούπες συνδέονται πάρα πολύ με οτιδήποτε καλλιτεχνικό, με οτιδήποτε είναι κοντά στο νερό επίσης, μια και αυτό είναι το στοιχείο τους. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Τι έγινε παιδιά εδώ τώρα με τους υπότες σήμερα, και μάλιστα ανοίγουμε τους υπότες των διπλών ζωδίων, δηλαδή εδώ έχουμε ιχθύς και εδώ έχουμε το δίδυμο, τους διδύμους έχουμε. Λοιπόν, βασιλιάς, υπότης Σπαθή. Είναι πολύ πιθανόν, γιατί τώρα μένουμε σε κάποια χαρακτηριστικά, αυτή την ανάλυση κάνουμε, και πολύ θα σας παρακαλούσα να μου γράψετε στα σχόλια πόσες και πόσοι από εσάς που ακούτε αυτό το βίντεο σας ταιριάζουν αυτά τα χαρακτηριστικά που δίνω, έτσι. Λοιπόν, γιατί ναι, μεν εδώ είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, αλλά το σημερινό είναι λίγο πιο προσωπικό, είναι λίγο πιο εξειδικευμένο, άρα μπορεί να έχουμε και μια πιο σημαντική ταύτιση. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον άνθρωπο, είναι τα δύο αντίθετα αυτοί οι υπότες, να ξέρετε, γιατί εδώ έχουμε το συναίσθημα και εδώ έχουμε τη λογική. Τα σπαθιά πάντοτε εστιάζουν στο λόγο, στη λογική, στην ευφυΐα. Ο συγκεκριμένος έχει πολύ έντονο το συναίσθημα του δικαίου και κάποιες φορές μπορεί να εμφανιστεί γιατί μπορεί να έχει γίνει μία αδικία και θέλει να την διορθώσει, να την αποκαταστήσει, καθώς επίσης βέβαια μπορεί να έχει εμφανιστεί για να σας στείλει ένα μήνυμα ότι αν τυχόν προκύψει μία απρόσμενη έτσι κατάσταση, αυτό που πρέπει να κάνετε όντας εδώ υπερσυναισθηματικοί είναι να αντιδράσετε με ταχύτητα και με τη λογική σας και αυτό θα σας οδηγήσει στην επιτυχία. Φυσικά θεωρώ ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε και τα 4 στοιχεία, δηλαδή και τη γη και το νερό και τη φωτιά και τον αέρα. Απλώς αναλόγως μάλλον την κατάσταση που βιώνουμε, βγάζουμε προς τα έξω το αντίστοιχο στοιχείο, τις αντίστοιχες συμπεριφορές. Και εννοείται ότι ένας άνθρωπος που είναι συναισθηματικός, που είναι και τρυφερός και ευαίσθητος, κάποιες στιγμές θα βάλει και τη λογική του μπροστά όταν χρειαστεί. Τρίτη καρτούλα, μεγάλη αρκάνα, και εδώ έχουμε το μάγο. Εδώ η κάρτα επιβεβαιώνει το άνοιγμα, το σημερινό μας θέμα, στο 100%. Και αυτό είναι κάτι καταπληκτικό, μου αρέσει πάρα πολύ, πραγματικά όμως, γιατί όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο μου ανεβάζει πολύ ενεργειακά το άνοιγμα, έτσι.
Ο μάγος λοιπόν που έρχεται εδώ να σας υπενθυμίσει, που μπορεί να το ξέρετε κιόλας βέβαια, και χαίρομαι και εύχομαι και ελπίζω να το ξέρετε, ότι μπορείτε να πετύχετε ό,τι κι αν θέλετε στη ζωή σας. Αρκεί να έχετε την πρόθεση και ότι πιθανότατα είναι και η στιγμή να βάλετε σε δράση κάποιο δημιουργικό σχέδιο και να ξέρετε ότι θα πάει πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο που είναι έξυπνος, είναι πολυμήχανος, είναι προσαρμοστικός, γοητευτικός. Φυσικά μπορεί να γίνει και επικίνδυνος, γιατί είναι μάγος και είναι ο άρχοντας των ψευδαισθήσεων. Αυτό είναι ένα δικό σας κομμάτι, το πώς θα το διαχειριστείτε, έτσι. Αλλά αυτοπεποίθηση και μπορείτε να πετυχαίνετε τους στόχους σας. Όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι στιγμής πραγματικά μπορούν να κάνουν έναν άνθρωπο ακαταμάχητο. Γιατί έχουμε το συναίσθημα, την τρυφερότητα, το ρομαντισμό, όλα αυτά τα υπέροχα. Έχουμε τη λογική και την αίσθηση του δικαίου που αυτό, ξέρετε, κάνει έναν άνθρωπο πολύ γοητευτικό. Το να είναι δίκαιος και το να προσπαθεί να αποδώσει τη δικαιοσύνη στο βαθμό που μπορεί. Και φυσικά εδώ με το μάγο, με μεγάλη αρκάνα, ακόμα περισσότερο έτσι ανεβαίνει η γοητεία, μια και είναι και από τα χαρακτηριστικά του μάγου βεβαίως αυτό, το να είναι γοητευτικός. Καταπληκτικά, πάμε να δούμε λίγο τι θα μας πει εδώ η κυρία Λένορμαν, πώς θα συμπληρώσει αυτό το υπέροχο κομμάτι, όχι κομμάτι, αυτό το υπέροχο άνοιγμα. Λοιπόν, πώς θα το συμπληρώσει, πραγματικά 3 στα 3 δύσκολες κάρτες, παιδιά, δύσκολες κάρτες, πολύ δύσκολες. Θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί, πολύ προσεκτικές. Τώρα, δεν ξέρω αν κάποιες φορές έτσι παρασύρεστε και κάνετε κάποιες επιπόλαιες συμπεριφορές, οι οποίες μπορούν κάλλιστα να είναι χαρακτηριστικό του υπότη κούπα. Θεωρώ ότι υπάρχουν άνθρωποι που σας ζηλεύουν, φίδια εδώ στο περιβάλλον σας. Πρέπει πραγματικά να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί εδώ οι κούπες, να ξέρετε, έχουν και πολύ ανεπτυγμένο το ένστικτο. Να το ακούτε το ένστικτό σας. Αν κάποια στιγμή σας χτυπάει μέσα ένα καμπανάκι και σας λέει πρόσεχε, γιατί κάτι δεν πάει καλά με αυτόν τον άνθρωπο, ανεξαρτήτως με το τι σας λέει και με το πώς σας συμπεριφέρετε, εσείς θα το ακούτε το καμπανάκι. Γιατί εδώ βλέπω και τα φίδια. Και δεν ξέρω τώρα αν κάποιος άνθρωπος από το περιβάλλον σας βιώνει μία δύσκολη κατάσταση, μπορεί και ασθένεια, ή αν είστε εσείς εδώ. Για να δούμε. Μας ισοπαίδωσε η κυρία Λένορμαν, ρε παιδιά. Γιατί ξεκινήσαμε τόσο δυναμικά και τόσο υπέροχα, που εντάξει, η αλήθεια είναι ότι με εξέπληξαν οι κάρτες της κυρίας Λένορμαν. Για να δούμε όμως, γιατί ακόμα δεν έχουμε ολοκληρώσει. Wow, εντάξει, καταπληκτικό. 2 φορές ο υπότης κούπα στο ανοίγμα σας. Μια τεράστια επιβεβαίωση λοιπόν εδώ είναι για τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που σας κάνουν ακαταμάχητες και ακαταμάχητους. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα εδώ, έτσι, τις λοιπές πληροφορίες που μας στέλνουν οι καρτούλες. Ίσως λοιπόν κάποιες από εσάς να νιώθετε ανταγωνιστικά. Μπορεί να θέλετε να διεκδικείτε μια θέση εργασίας. Μπορεί να διεκδικείτε κάποιον άνθρωπο ερωτικά. Ό,τι και αν είναι, θέλω να σας πω ότι έχετε στα χέρια σας, στη διάθεσή σας, στην ψυχή σας, έχετε τέτοιες δυνάμεις και τέτοια χαρακτηριστικά
που απορώ γιατί μπορεί να νιώθετε ανταγωνιστικά. Πραγματικά όμως απορώ. Βέβαια, επειδή ακολουθεί εδώ η κάρτα της επανασύνδεσης, που φυσικά εννοείται ότι δεν μπορεί να ισχύει για όλους από εσάς, αλλά για κάποιους μπορεί να αναφέρεται αυτό σε μια υπόθεση, σε ένα χωρισμό που πιθανότατα να είχατε και να επιθυμείτε επανασύνδεση, αλλά να υπάρχει εδώ, μπορεί να έχει βρεθεί κάποιο άλλο πρόσωπο στη ζωή του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Παρ' όλα αυτά δεν υποτιμούμε καθόλου την κάρτα της επανασύνδεσης, όπως δεν μπορούμε να υποτιμήσουμε και την τελευταία κάρτα που εμφανίστηκε εδώ. Άρα θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς θα έχετε επιστροφή κάποιου ανθρώπου στη ζωή σας. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί οι κάρτες που ανοίξαμε οι τελευταίες δεν μας επιβεβαιώνουν τίποτα για καμία ασθένεια κλπ. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και αυτό κρατάμε. Οπότε μπορεί να είναι απλά μία δοκιμασία, εντάξει, κάθε μέρα στη ζωή μία δοκιμασία, μην πω και περισσότερες, θα τις βιώσουμε. Προσοχή στα φίδια, προσοχή στις επιπόλαιες πράξεις, αυτές πάνω στον παρορμητισμό και στον ενθουσιασμό μας, σκεφτόμαστε και μετά ενεργούμε και συνοψίζοντας άλλη μια φορά, να σας πω ότι είστε πραγματικά ακαταμάχητες και ακαταμάχητοι. Με όλα αυτά τα υπέροχα χαρακτηριστικά που σας έχω περιγράψει, θεωρώ ότι οι άνθρωποι με τους οποίους συναναστρέφεστε δεν μπορούν να σας ξεχάσουν ποτέ. Είτε είναι φιλική σχέση, είτε είναι ερωτική σχέση, είτε είναι οικογενειακή, είτε επαγγελματική, ό,τι κι αν είναι, δεν μπορείτε να ξεχαστείτε, δεν σας ξεχνάνε, τέλος. Πάρα πολύ έντονα χαρακτηριστικά και συνδυάζεται και πολλά διαφορετικά. Δεν είστε μονόπλευροι και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θεωρώ ότι είστε αγαπητοί από ένα μεγάλο πλαίσιο ανθρώπων και όχι περιορισμένο. Καταπληκτικό άνοιγμα, μπράβο σας και πολλά συγχαρητήρια. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και φυσικά σας είπα έτσι, περιμένω να μου γράψετε στα σχόλια αν σας ταιριάζουν αυτά τα χαρακτηριστικά και ό,τι άλλο φυσικά επιθυμεί ο καθένας ή καθεμία από εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θα δούμε εδώ με τις υπέροχες κάρτες των δρύδιδων που δεν πρόλαβα, δίπλωσαν, είναι πάρα πολλές, όμως θα ερμηνεύσουμε την μία εδώ που είναι πάνω και είναι το 3 σπαθί. Κάποιες λοιπόν από εσάς, κάποιοι από εσάς, αν είναι δυνατόν, και από κάτω είναι το 2 κούπα. Θα μου πείτε τώρα εγώ είπα ότι θα ερμηνεύσουμε μόνο την από πάνω. Λοιπόν, δεν πειράζει όμως. Πω, τι ωραίες και τι δυνατές κάρτες που έχουμε εδώ. Τι υπέροχες κάρτες και αγαπημένες που είναι. Η ταρό των δρύδιδων. Λοιπόν, το μόνο τους πρόβλημα είναι ότι φθύρονται πάρα πολύ εύκολα. Και προσπάθησα να τις πλαστικοποιήσω, αλλά. Λοιπόν, κάτι έγινε, έτσι κάνατε ένα καινούριο ξεκίνημα. Έχω 2 φορές το ζώδιο του κρυού, εντωμεταξύ πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ένα καινούριο ερωτικό ξεκίνημα, ερωτευτήκατε πάρα πολύ, αλλά πληγωθήκατε και πάρα πολύ και προφανώς είναι μια ιστορία που έχει τελειώσει. Ένα πρώτο μηνυματάκι για κάποιους από εσάς. Και πάμε να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε. Ποια είναι τα στοιχεία που σε κάνουν ακαταμάχητη ή ακαταμάχητο. Για να δούμε. Λοιπόν, εδώ στη συγκεκριμένη ταρό δεν έχουμε ακόλουθους, έχουμε πριγκίπισσες. Γιατί έτσι ήταν παλαιότερα στην ταρό, ήταν πριγκίπισσες. Έχουμε λοιπόν την πριγκίπισσα πεντάκτηνο που δηλώνει τα καινούργια ξεκινήματα,
που όμως επειδή είμαστε στα πεντάκτηνα έχουμε αργά και σταθερά βήματα. Δεν έχουμε έναν άνθρωπο που κάνει επιπολαιότητες, πολύ προσεκτικά και μελετημένα. Και βεβαίως αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό που μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Γιατί το να έχουμε κάνει μια πάρα πολύ καλή μελέτη, το να έχουμε, να μην βιαζόμαστε, να τρέχουν τα πράγματα, αυτό όλο οδηγεί σίγουρα στην επιτυχία. Γιατί πίσω από όλο αυτό υπάρχει η υπομονή και η επιμονή, που είναι σίγουρα δύο προτερήματα τα οποία έρχεται η στιγμή που ανταμείβονται. Μάλιστα, εδώ λίγο ζόρικα τα πράγματα. Προφανώς εδώ πρέπει να πάρετε κάποια μηνύματα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Έχουμε το 10 των ράβδων, δεν θα σας αφήσω έτσι, να είστε ήσυχες, ότι εννοείται ότι θα βρω τα χαρακτηριστικά που σας κάνουν ακαταμάχητους και ακαταμάχητες. Λοιπόν, παρόλα αυτά, προφανώς κάποιες έχετε να πάρετε κάποια μηνύματα. Εδώ φαίνεται σαν να σηκώνετε περισσότερα φορτία από αυτά που μπορείτε να αντέξετε. Αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη διαχείριση. Δεν είναι να σηκώνουμε στις πλάτες μας βάρη τα οποία δεν μας αναλογούν. Πρέπει να είμαστε έτσι, να έχει ο καθένας μας και να σηκώνει το δικό του σταυρό. Και θέλει πάρα πολύ προσοχή, γιατί εδώ είναι μία κάρτα που μπορεί να δηλώνει και την υπερκόπωση. Τρίτη καρτούλα. Έχετε ζόρικες ενέργειες εσείς, παιδιά, σήμερα. Δεν ξέρω γιατί. Άλλη μια πριγκίπισσα έχουμε εδώ, την πριγκίπισσα Σπαθή. Δεν ξέρω αν κάποια από εσάς παρακολουθείτε κάποιον άνθρωπο. Είναι πιθανόν. Για κάποιους άλλους μπορεί να ισχύει ότι θέλετε να ξεκινήσετε σπουδές. Μια χαρά είναι αυτό. Πάντως είστε σε μια φάση ζωής ολίγον τι περίεργη. Πάμε, γιατί φυσικά σας είπα δεν θα το αφήσουμε έτσι. Για να δούμε. Πολύ ωραία. Εντάξει, εδώ περάσαμε σε άλλες ενέργειες, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Έχουμε έναν υπότη των ράβδων, τον βλέπετε εδώ, είναι πάρα πολύ δυναμικός, έτσι, και θεωρώ ότι εδώ έχουμε στο 100%, να σας πω την αλήθεια, έχουμε την απάντηση στο σημερινό μας θέμα. Γιατί αυτός ο υπότης τον ερωτεύονται όλοι, δεν έχει σημασία αν είστε αγόρια, κορίτσια, έτσι. Αυτό το λέω και το ξαναλέω. Οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς. Είναι ο πιο ερωτεύσιμος, μπορώ να σας πω, από όλους τους υπότες, γιατί είναι πολύ δυναμικός, έχει πάθος, έχει ένταση, τη ζωή τη βλέπει σαν περιπέτεια, είναι ενθουσιώδης, είναι παρορμητικός, είναι παθιασμένος με τα κατορθώματα και με την επιτυχία, και όταν βάλει και ένα στόχο, κανένας δεν μπορεί να ανακόψει την πορεία του. Είναι πολύ ενεργητικός, του αρέσει να χαίρεται τη ζωή στο έπακρο, του αρέσει να περνάει καλά, του αρέσει να ερωτεύεται, είναι εξωστρεφής και φυσικά έχει πολλές επιτυχίες στον έρωτα και συνήθως είναι και πολύ ελκυστικός ή ελκυστική για τα κορίτσια της παρέας μας. Αν πάλι είστε σε μία φάση που κάπως νιώθετε ότι η ζωή σας έχουν πέσει οι ενέργειές σας, εδώ να ξέρετε ότι το μήνυμα που σας στέλνει είναι ότι πρέπει να κάνετε κάποια αλλαγή, γιατί είναι μία κάρτα δυναμισμού και δημιουργικότητας και αυτά τα χαρίσματά του προσπαθεί να περάσει και σε εσάς.
Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, με όσα σας έχω ήδη περιγράψει, εδώ έχουμε το απόλυτο, έτσι. Ποιος δεν θα ερωτευτεί αυτόν τον άνθρωπο με αυτά τα στοιχεία που έχουμε πει ήδη. Λοιπόν, σκέψη, επίσης, σκέψη, οργανωμένος άνθρωπος, δηλαδή δεν κάνετε κάτι το οποίο δεν το έχετε πρώτα μελετήσει και δεν έχετε καταστρώσει το σχέδιό σας. Πολύ σημαντικό και αυτό. Και εδώ, παιδιά, τι ωραία κάρτα που έχετε και εδώ, δικαιοσύνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ζυγού και εδώ έχουμε το ζώδιο του Τοξότη, απλές αναφορές. Η αίσθηση του δικαίου όταν την περνάμε στους άλλους ανθρώπους, όταν το συνειδητοποιούν αυτό, ναι, είμαστε πολύ ερωτεύσιμοι και ακαταμάχητοι και ακαταμάχητες. Για να δούμε. Τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Λοιπόν, καταρχάς θεωρώ ότι θα έχετε μία επιτυχία επαγγελματική, παιδιά. Αν περιμένετε κάποια απάντηση, αν περιμένετε μια προαγωγή, δεν ξέρω τι, θεωρώ ότι αυτή έρχεται. Κάποιος άνθρωπος με τον οποίο μπορεί να μην έχετε και πάρα πολύ καλή επικοινωνία ή πάρα πολύ καλή επαφή ή να, δεν ξέρω, να σας έχει προσεγγίσει και εσείς να κάπως να κρατιέστε προς τα πίσω, θα προσπαθήσει να ρίξει γέφυρες ανάμεσά σας και να πάει η κατάσταση καλύτερα. Λοιπόν, παιδιά, δίπλωσε η καρτούλα, θα την πούμε και αυτή. Είναι μια κάρτα που μπορεί να μας δηλώνει ότι με κάποιον άνθρωπο από το ερωτικό σας παρελθόν δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Κάποιος σημαντικός λόγος θα υπάρχει και γι' αυτό, όπως πάντα άλλωστε. Λοιπόν, για να δούμε. Wow! Τέλεια. Καλά, εντάξει. Δεν σας πιάνει κανένας. Εννοείται ότι είστε υπερβολικά ακαταμάχητες και ακαταμάχητοι. Δεν ξεχνιέστε με τίποτα. Τι υπέροχες κάρτες εδώ ανοίγουμε, παιδιά. Θα ξεκινήσω από εδώ, από τον ήλιο. Μεγάλη αρκάνα, η καλύτερη για μένα κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Ακόμα και αν είστε σε μία περίοδο ζωής δύσκολη, ζώρικη, αγωνιώδη και, ο ήλιος θα ξαναβγεί στη ζωή σας και θα σας φέρει καλά οικονομικά, καλή υγεία, ανάπτυξη, πρόοδο, προαγωγή και όλα τα καλά του Θεού. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Κάποιος θα σας βοηθήσει να κόψετε κάποια δεσμά με το παρελθόν, πολύ πιθανόν, γιατί αυτά είναι τα που δυσκολευόμαστε να κόψουμε. Και βέβαια τι να πούμε εδώ για το Βασιλιά Κούπα, έτσι, που μπορεί να είναι βεβαίως και δικό σας χαρακτηριστικό. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού έχουμε εδώ, και μπορεί να είστε και ενθουσιώδεις και παρορμητικοί και ερωτεύσιμοι και να αγαπάτε τη ζωή και να γελάτε δυνατά και μπράβο σας αν το κάνετε. Και βεβαίως έτσι στο πέρασμά σας αφήνετε πάρα πολλά θύματα, να ξέρετε, αυτός εδώ υπότης, αλλά ταυτόχρονα εδώ υπάρχει μία ηρεμία, μία ωριμότητα. Τι ωραίο, τι υπέροχο συνδυασμός. Δεν ξεχνιέστε με τίποτα. Έχετε τόσο έντονα χαρακτηριστικά που πραγματικά θεωρώ ότι με όποιον άνθρωπο και σε οποιοδήποτε είδους σχέση έχετε εμπλακεί, δεν θα σας ξεχάσουν ποτέ. Είτε προσωπικά, είτε επαγγελματικά, είτε οτιδήποτε άλλο. Καταπληκτικές οι κάρτες σας και πολύ αισιόδοξα μηνύματα. Θεωρώ ότι κάτι πάρα πολύ σημαντικό έρχεται στη ζωή σας και με το καλό να ορίσει.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Για ποιο λόγο είσαι ακαταμάχητη, ακαταμάχητος. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα βάσης. Εύχομαι πραγματικά να έχετε αυτές τις υπέροχες ποιότητες, γιατί εδώ είναι η ηρεμία, είναι η γαλήνη, είναι η αρμονία, οι ισορροπίες, που όλο αυτό, όλη αυτή η ενέργεια, η τόσο πολύ θετική, εννοείται ότι μπορεί να σας κάνει ακαταμάχητες και ακαταμάχητους, έτσι. Πραγματικά όμως είναι αξίες και ποιότητες που είναι πολύτιμες, ειδικά στην εποχή της τρέλας που ζούμε. Μάλιστα, εδώ δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να έχει συμβεί. Βέβαια έχουμε πεντάρι και τα πεντάρια έχουν πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της αξιοπρέπειας. Αν λέμε τώρα ομιγέννητο, βρεθείτε μπροστά σε μια δύσκολη κατάσταση, να ζητήσετε βοήθεια. Ναι, το ξέρω, εδώ το είπα κιόλας. Το στοιχείο της αξιοπρέπειας είναι πάρα πολύ έντονο και φυσικά και αυτό είναι κάτι που σας κάνει ακαταμάχητες ή ακαταμάχητους. Σπανίζουν πλέον οι αξιοπρεπείς άνθρωποι στην εποχή μας. Παρόλα αυτά, αν ομιγέννητο, επαναλαμβάνω, βρεθείτε σε μία δυσκολία, να ζητήσετε βοήθεια γιατί θα την έχετε τη βοήθεια. Έτσι. Οπότε, γιατί να ταλαιπωρήσετε. Μάλιστα. Ναι ρε παιδιά, εντάξει, ξεκάθαρο είναι. Είστε απόλυτα ερωτεύσιμοι. Δίνετε αγάπη. Δίνετε αγάπη. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και σας λέω και πάλι, οι δικές σας οι ποιότητες, και πολύ παρακαλώ σε όσες και σε όσους ταιριάζουν αυτά τα χαρακτηριστικά, σημειώστε το από κάτω αν θέλετε, η ηρεμία, η γαλήνη, το να βλέπεις έναν άνθρωπο που σου μιλά όμορφα, ήρεμα, που δεν έχει εκνευρισμό μέσα του, αμέσως ηρεμείς κι εσύ. Ό,τι και αν έχεις, όσο και τρελαμένος να είσαι, όσο και αγχωμένος να είσαι, ηρεμείς. Αυτό είναι θείο δώρο. Δεν είναι αυτό ακαταμάχητο? Εδώ είπαμε αξιοπρέπεια και αυτό είναι ακαταμάχητο. Και βέβαια και η δοτικότητα, η αγάπη. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Να δούμε τι θα συμπληρώσει η κυρία Λένορμαν, παιδιά. Λοιπόν, για κάποιο δίλημμα που έχετε και έχετε μία δυσκολία και δεν ξέρετε τι να κάνετε, ποιο δρόμο να πάρετε, βιώνετε μία κατάσταση που ίσως νιώθετε ότι η ζωή σας είναι καλυμμένη από σύννεφα, να ξέρετε ότι αυτό είναι περαστικό. Δεν ήρθε για να μείνει. Τίποτα δεν μένει, παιδιά, για πολύ καιρό στη ζωή μας. Ούτε η χαρά, ούτε η λύπη, έτσι, όλα περνούν. Το ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να το συνειδητοποιήσουμε αυτό όταν βιώνουμε μία δυσκολία. Εννοείται. Παρόλα αυτά σας λέω ότι όσες και όσοι είστε σε μία δύσκολη κατάσταση, αυτή η κατάσταση θα εξομαλυνθεί και τα πράγματα θα καλυτερεύσουν, θα ξαναβγεί ο ήλιος στη ζωή σας, γιατί θα βρείτε τη λύση, παιδιά. Έτσι, κοιτάξτε αυτή την υπέροχη κάρτα από την κυρία Λένορμαν, το κλειδάκι, ανοίγει το κλουβί και όλα πάνε πρίμα. Λοιπόν, πάμε εδώ να δούμε τι άλλα στοιχεία έχουμε
Τι άλλα στοιχεία θα μας δώσουν οι καρτούλες? Λοιπόν, εδώ έχουμε και έναν υπότι μπαστούνι που, εντάξει, εδώ δεν πιάνεται με τίποτα, έτσι, πάθος, δράση, ενθουσιασμός, γελάει δυνατά, θέλει να ερωτεύεται, είναι πάρα πολύ ερωτεύσιμος. Εδώ έτσι, έχουμε και άλλες ενέργειες και ποιότητες και όπως το λέω πάντα, γιατί το πιστεύω φυσικά εννοείται, οι άνθρωποι έχουμε και τα 4 στοιχεία, και τη φωτιά και το νερό και τη γη και τον αέρα. Και αναλόγως στην περίπτωση βγάζουμε τον αντίστοιχο χαρακτήρα ή τις αντίστοιχες ενέργειες εν πάση περιπτώσει. Και εδώ αναμφίβολα είναι ο πιο ερωτεύσιμος υπότης από όλους, δεν έχει καμία σημασία αν είστε άνδρες ή γυναίκες, φλογερός, ταπεραμέντο, απίστευτο ταπεραμέντο, μία κάρτα πολύ υψηλής δημιουργικότητας και δράσης. Άρα, εντάξει, έχουμε όλο το συνδυασμό, γιατί έχουμε την ηρεμία, έχουμε την αξιοπρέπεια, έχουμε την δοτικότητα και την αγάπη και έχουμε και το πάθος και τον ενθουσιασμό και την αγάπη για τη ζωή. Οι άνθρωποι που αγαπούν τη ζωή σίγουρα είναι ακαταμάχητοι. Τώρα, στα δικά σας, τα προσωπικά σας, όπως έκανα αναφορά και πριν, εδώ με τις κάρτες της κυρίας Λένορμαν, παίρνετε, μου φαίνεται, πολύ σοβαρές αποφάσεις ζωής, πολύ θετικές για εσάς. Ίσως κάποιοι είστε σε μία φάση που έχετε κάποιες αντιπαλότητες, που μπορεί να τσακώνεστε με κάποιους ή να διαπληκτίζεστε και να προσπαθείτε να υπερασπίσετε τα πιστεύω σας, τις πράξεις σας, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει στη ζωή σας. Πιστεύω ότι θα έχει μία πάρα πολύ θετική έκβαση όλο αυτό, γιατί θα σας κάνει να δείτε τα πράγματα από μία εντελώς διαφορετική οπτική γωνία και θα πάρετε επιτέλους την απόφαση. Κοιτάξτε εδώ τι έχει κάνει αυτό το παλικάρι, πέταξε τα 7 μπαστούνια, τα 9 μπαστούνια κάτω και κρατάει μόνο το ένα, γιατί μόνο αυτό το ένα είναι που του αναλογεί. Άρα, όσοι έχετε στην πλάτη σας περισσότερα βάρη από αυτά που σας αναλογούν, πρέπει να τα πετάξετε. Ο κύριος και βασικός γνώμονας στη ζωή μας είναι να είμαστε καλά εμείς. Όταν εμείς δεν είμαστε καλά, μπορεί να είναι κανένας καλά γύρω μας? Όχι, θα σας πω. Γιατί μπορεί να νομίζουμε ότι παίρνοντας επάνω μας ευθύνες και βάρη των άλλων, ότι τους βοηθούμε, αλλά δεν το κάνουμε τελικά. Το μόνο που κάνουμε είναι να εξαντλούμαστε εμείς ψυχικά και σωματικά, να γινόμαστε ράκι και κανένας να μην είναι και ευχαριστημένος. Αυτό πια που το πας. Λοιπόν, επικεντρώνεστε στα δυνατά σας σημεία, τα οποία είναι πάρα πολλά και όντως σας κάνουν ακαταμάχητες και ακαταμάχητους, και δίνετε πίσω τις ευθύνες που δεν σας αναλογούν, καθώς επίσης και ολοκληρώνετε κύκλους. Αν πρέπει να ολοκληρωθούν κάποια πράγματα, το κάνετε άμεσα, ούτως ώστε να έχετε τη δυνατότητα απελευθερωμένες να προχωρήσετε παρακάτω, έχοντας μόνο τα δικά σας φορτία στην πλάτη σας. Και είμαι σίγουρη ότι θα το κάνετε, γιατί δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο το ότι εμφανίστηκε αυτή η κάρτα εδώ. Όχι ακαταμάχητες και ακαταμάχητοι, αλλά σούπερ ακαταμάχητοι και ακαταμάχητες είστε. Και μπράβο σας και συγχαρητήρια, γιατί έχετε πάρα πολύ ωραίες ποιότητες. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και το σημερινό μας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.